Κάνω κύριο μόνο σε αυτήν, μόνο σε αυτήν κάνω κύριο. Τι έκανες ρε μαλάκα? Τι έγινε? Για να πιάσει view. Αλλά αρχίδια. Let's get to the fun part. That's it, Lola. Let your guard down. Όπα ρε, όπα ρε. Εντάξει. Ναι ρε, έχω και το range και λέω. Απαρέ, σου θες τέτοια, το πας full attacks, baby. Καμάει. Βέβαια. Φυσικά. Attack speed. Δεν θα το πάω Nashor και Blaze και τέτοια πράγματα. Ναι. Έχω κάνει Q παρτοκίτ. Θα κάνω Q. Easy. Εντάξει ρε game, twin mask έχεις. Πρέπει να ψάξω λίγο. 5 ζαράκια. Όχι. Έχω. Ναι, πάμε λες. Ξέρω. Πάμε, Πώς πάμε. πάει. Πάμε. Πήρα 40 attack speed. Εσύ πήρες damage ζωή, καλή. Who needs a beat down? Another mushroom, another victim. Stim activate. Έλα ρε. Λοιπόν, όπα ρε. Nashor τους, Nashor, no este Nashor. Το πήρα. Infinity πήρες. Ναι, έχει πολλά να πήρες. Ευχαριστώ. Και ένα Joel Goodman θα σου δώσει μετά και καλή νύχτα. Dual Will, μάλιστα. Plan? I don't need a plan. Δεν έφτανε ο άλλος για ulti. Πάω να φτάσει τώρα. Χαζούλη. Δώσχα. Όπα Γιάννη. Αλλάζει το παιχνίδι τώρα. Γιάννη conduit μου δώσει τώρα. Αλλά θα ψάξω dual wheel. Εγώ έχω dual will. Θα το πάρω. Πάρ' το ρε μάτι. Θα το βρω κι εγώ. Αλλιώς θα πάρω conduit. Βασικά έχω και fan the hammer. Fan the hammer ή conduit, διάλεξε. Η Eureka. Λέγε ποιο. Φάντα χάμερα.
αφού πάμε attack speed. Ναι. I'll let my Haste toward enemy. Έχω πάρει 3 χιλάκια και με έφαγε. Θα πεθάνει, πού θα πάει. Πήρα κι άλλο attack speed εγώ από σένα, Ναι, παίρνω attack speed με την W μου. Αρκεί να στα κάνουμε μαζί. Μάτσε, εδώ πάρε. Γάμισε το. Εγώ τι να βγάλω τώρα, Lich να βγάλω... Blade να βγάλω. Καλά, δεν λέω. Καλά λες. Εγώ έβγαλα αυτά τα δύο. Και τώρα θέλω 3 item που κάνουν physical damage. Blade είναι πρώτο. Kraken ίσως δεύτερο. Και το static μ' αρέσει, αλλά κάνει magic damage. Τι έχουμε εδώ, Goliath ή Goliath. I'm Και Pyromancer. my way. Ούτε αυτός δεν το περίμενα, ξέρεις. Ξυλίκι. Και μεταξύ ήταν Λεώνα Μόρντε με Goliath και οι δύο, έτσι πως φύγαμε. Ρε, δεν το περιμένω να το αυτή, ρε. Μαλάκα, έχουμε νικήσει τους πάντες πολύ εύκολα, Another mushroom. Ισχύει. Ο Μόρντε δεν πρόλαβε το ulti να κάνει. Τι να κάνει, ρε μαλάκα, ακόμη. Γεννήθηκα για την κατάσταση. Ω, λες να βγάλω το... Ω, Hellfire μαλάκα. Με critical. Hellfire Hatchet. Έχουνε δύο Tamkens, πω Λεώνα εδώ, Μόρντε θα κλάψουνε. Hellfire Blade θα πάω. Παιδιά μου. Νομίζω να βγάλω Windshot. Ναι ρε. Ναι ρε. Για πάμε λίγο. They'll never know what. Μαλάκα, τι τα μας κάνεις. Ακραίο ρε. Εντάξει ήταν και αφουκού άλλος, αλλά... Πάλι Δεν νομίζω. έφαγε μέσα μου και πέθανε. Δηλαδή και να κουνιόταν πάλι άμα τον πετύχαινε θα ήταν νεκρός. Δεν νομίζω να λέει κάτι. Ο άλλος κάθεται, το παίζει έτσι, δεν το δείχνει το game. Είναι από τον πρώτο γύρο ο άλλος αφουκού. Και έχει φτάσει στο 7. Τι άλλο, ποιον νίκησε αυτό το. Κάποιον νίκησε κιόλας. 2v1. Α, τώρα στην αρχή δεν αποκλείεται. Πάμε και για το one shot. Είμαστε δύσκολα από αυτά τα μαλάκια. Είμαστε δύσκολα, ναι, όντως. Ό,τι βγει. His thirst for bloodshed stands the test of time. Κι άλλο attack speed ή random prismatic. Giant Slayer. Έγινα μικρούλης. Πώς έχεις λεφτά εσύ ρε μαλάκα για... Α, Εντάξει, είναι κακό. Κακό. Το δικό σου όχι, Πού το φέρνω. Δεν χάνει ζωή, έτσι κι αλλιώς με αυτό. Αλλά εντάξει έγινε ρε. Και κυνηγάει το ζόντζο μάλλον. Δεν πειράζει. Τι round Ένα ήταν death αυτό, έχεις ρε, πάρει μάνα. μόνο εσύ. Μαλάκα με πόσο έχεις. Πετσοκόβο έτσι. Kraken θα βγάλω. Να φεύγει το τρίτο μπουνίδι. Για να βγει το Witcher τώρα.
πράγματα ρε. Πούστη μου. Λοιπόν θα πάω Blade. Ναι. Blade. Blade Kraken. Και τελευταίο... όχι. Ναι, και τελευταίο θα βγάλω το Hellfire. Αρχιδιά μου. Και αν βιλάκια full. Και η P δεν με πειράζει. Το δίνω σε σένα. Έχουμε κι άλλοι. Το δίνω σε σένα, πάει χαμένο. Και άλλη στάρα έχουμε. Here I come to save the day. Έγιναν δύσκολα τα πράγματα εδώ. Προσπαθώ να πάρω το πρώτο. Πήγα. Εντάξει, κόβεις. Τον είδες, τον είδες. Τον είδες τι έπαθε. Πήγα να μου την πέσουν εκεί. Ο άλλος Blade έκανε Watch. blaze και μου έκανε ulti ρε. Ρε τι έκανε το νεκρό. Τον είδες τι έπαθε εκεί λίγο. Δεν πρόλαβα να δω λίγο το damage. Είδα απλά ότι ψόφισε. Κι άλλο μείον size. Κοίτα πόσο έχω γίνει. Κοίτα, κοίτα. Τους Tam Kens ξέρεις τι τους κάνω τώρα. Αυτό εδώ. Εγώ όμως τι να πάρω τώρα. Για last. Για πες τι να πάρω. Τέτοιο. Πάρω Navori να γίνει. Όχι, όχι, Πάρω όχι, καλά, όχι. έχω και Το τέτοιο ρε. Όχι, όχι, με το Magic Resist. Το Witch End. Witch End, ναι. Έχει και λίγο tenacity. 45 magic damage on hits, πάει. 45 και 30 έχει το άλλο, 75. 55. Α, το Nashor 55. Who needs it? Αυτοί εδώ μπορεί και να μας κερδίσουν άμα το παίξουν καλά. Πάτησα εκεί όλα. Πάτωσε, Μαλάκα, τι έκοψα. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. κάτι blind. Ναι, αυτό έκανα πριν blind σε αυτόν ρε μαλάκα και βάρισα σε αυτόν. Everybody move along. Έκανα Μου blind έκανε σε αυτήν, taunt γι' αυτό δεν ρε. πέθανε. Μου κάνει taunt, μου κάνει taunt. Αυτό δεν πέθανε. Μου έκανε taunt και εκείνη την ώρα της έκανε και ulti kill. Του έκανε ulti kill. Μαλάκα πήγα εκεί μέσα για να πατήσω εκεί στο αυτιά να μην πεθάνεις. Και είδες, έζησες για πολύ λίγο, του έδωσες 2 φάπες και τον κατέβασες. Α, λίγο να πεθάνει και αυτός. Ναι. Εντάξει, νομίζω τερμάτισα. Αλλά θέλω λίγο EP τώρα. Είδες τι μου έδωσες. Το είδα, ναι. That's good. Πλάσμα. Αλλά τώρα θα πεθάνει. Η Ρελία ξέρεις τι έπαθε. round is yours. Τι, στο AFK την πρόλαβες. Όχι. Δεν ήταν αυτή. Της flash άρα με Q. Τι της έκανες είπες. Q flash. Και πέθανε. Πάμε αν μη τώρα. Attack speed φέρε κι άλλο. Φέρε. Φέρε κι άλλο. Το δίνεις και σε μένα, κοίτα πως έχω φτάσει. 2.35. Ακραίο. Και έχεις ένα τέτοιο έχεις. Δύο item έχεις. If you hit a wall, Αλλά κάτι είναι αυτό. Ο πιο γρήγορος γύρος που έχω δει. Τι βλέπω ρε μαλάκα. Σε κάτι second εδώ. τέλος πάντων. Δεν θα το προσπαθήσουμε μία. Για τον πιο γρήγορο γύρο. Θα Ναι, να σπάσουμε το φλασάρουμε ρεκόρ. να κάνουμε ένα run. Ναι, ναι. Να φλασάρουμε τα κάνουμε όλα τώρα. Ωραία.
Πάμε φλασάρω την Ιρέλια, πεθαίνει one shot και γυρνάμε και δύο στο τέτοιο, να εντάξει. Θα φλασάρω κι εγώ, ghost θα πατήσω. Flash ghost κατευθείαν. Ε, Α, όχι, δεν μας συμφέρει αυτή η γάμο πίσω. δεν πειράζει, δεν πειράζει. Στο πλάνο. Αλλά τρέχα. Δεν πρέπει να του κάνω ulti. Όχι. Σοφάει. Δεν μας... Ναι, καλά. Μου κάνει ulti ρε μαλάκα και έμεινα μπρασκό φάτσα. Μπάσταρδος. Ήταν λίγο μαλακές. Πώς έπρεπε να πιάσουμε αυτόν. Λες, δεν τρώει one shot αυτός. Τώρα δεν έχω πες flash μου, εδώ, θα γαμηθούμε με Πες μου αυτούς. και μας πετάνε κιόλας. Ρε. Όχι, έχουμε αλίσταρα. Δεν γαμηθείς τα άντλες. Κι άλλα τα XP. Κοίτα λίγο τα τάξη. Κάποια φάση γεφτάς 480. Μόλις ανοίξει το plate, δεν είναι. 3-9 βαράω εγώ. Κοίτα, μόλις ανοίξει το plate. 480, δεν προλάβω. Μαντάρος πάντα. ring is closing. Κάνω kill μόνο σε αυτή κάνω kill. Τι έκανες ρε μαλάκα. Τι έγινε, Τι έκανες ρε. τι έγινε. Πες μου ότι το έγραψες. Το έγραψα αλλά δεν κατάλαβα τι έγινε και πάλι. Πώς πέθανε αυτός ρε. Λες είναι το static που κάνει critical. Κοίτα τι λένε όλοι. What. Μαλάκα πώς πέθανε αυτός. Δεν πρόλαβα να το δω Δεν ρε. ξέρω. όχι. Το έχει σπάσει ο άλλος ρε. Λοιπόν, Δεν δεν είναι το στο static σπίτι εδώ save τώρα. ρε μαλάκα. Θα γεμίσουμε κάμα μανιτάρι. Όχι ρε μαλάκα. Όχι, διπλή ούλτι. Έλα ρε μαλάκα με το Μάλτζαχαρ, με ένα κουμπί τώρα χάνουμε έτσι. Έχει διπλή ούλτι ρε. Μην πας μέσα, πρέπει να την κάνεις σε μένα την ούλτι ο μπάσταρδος. Άρα εμείς έχουμε ρεπότερα. Τις stats που έχω ρε μαλάκα. Όπως βαράει τα μπουνίδια. Με 4-3 βαράω τώρα. Σε φτάνω σχεδόν. Φεύγω, πάω 5. Πάω 5 γιατί θα πάρω το άνεμο, δεν το έχω πάρει. Θα πάρω μετά. Παίρνω κι άλλο kill και τελεία. Εγώ δεν μπορώ να του χαλάσω την ulti ρε φίλε. Καπέλο βγάλε. Αλλά δεν έχει διπλή όμως ο μπάσταρδος. Marksmiths bro. Θες καπέλο. Διπλή ulti, කියලා θα ξανακάνει ulti. Του έδωσε διπλή ulti ρε μαλάκα. Σφαλμένο. Has proved unworthy. Πάμε tryhard εδώ. A selection from our wealthiest warlords. Θα το σπάσουμε στο τέλος του town. Άκου, ή θα κάνουμε sneaky τώρα ή θα φύγουμε με τα μία μπουνίδια. Αλλά αυτοί έχουν κι άλλο, εμείς δεν έχουμε. Πάμε και ό,τι βγει. Εδώ έχει διπλή ulti ο άλλος, ρε μαλάκα, τι να βγει. Μία στο Είναι εσύ καθένα. μπροστά.
Τώρα δεν έχω flash όμως. Team Poro won the round. Spoils of war, now yours to wield. Ο Λίν τώρα. Πάρα ντάμι μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Ω, πρέπει να πατήσει μανιτάρι, πρέπει να πατήσει μανιτάρι. Μαμπάθα. Περιμένουμε, πάμε slow. Ω, όρμηξ. Τι τρέχει έτσι αυτό. Ω, ένα XP και δύο! Και δύο! Και δύο NSP! Πώς! Relish this Πώς! Μια τρίτη που έκανες.